In Greece, close to the ruins of the Acropolis, lives Jamal Jeratli, a Syrian-born painter who came to Athens in the 1980s with his brush to paint in his own style. الرسم بعتبره مثل بصمة الإيد هو الهوية الشخصية للإنسان وكل إنسان لازم يكون عنده مثل ما يكون عنده البصمة الوراثية عنده البصمة الفنية DNA الوراثي والبصمة الفنية فبعتبر حالي إنه مدرسة خاصة حتى النقاد الفنيين بيعتبروا هذا الشيء إنه أنا مدرسة خاصة في عالم الفن. The Benaki Museum usually exhibits works of art of those who are no longer with us. Jamal is the exception though, with the museum currently exhibiting his work whilst he is still relatively young. Here at the museum we are trying to show artists that are trying to show and manifest the East and also the connection between East and West. So we chose Jamal and we chose to exhibit his work because we liked first his painterly style, we liked his compositions and his choice of themes and the dynamism in his own works. A press conference with many of the leading Greek journalists and media associations in attendance was held at the Benaki Museum of Islamic Art to announce the opening of the exhibition. Η έκθεση με έργα του Τζαμάλ με τον τίτλο «Ο δρόμος του μεταξιού». Η έκθεση εντάσσεται στα πλαίσια ανάδειξης του κόσμου της Ανατολής και ιδιαίτερα στον κόσμο, όπως προβάλλεται ο κόσμος της Ανατολής, μέσα από τη σύγχρονη τέχνη. Η γοητεία και η επαφή με κάτι διαφορετικό, με έναν άλλον πολιτισμό, είναι κάτι που είναι γνωστό για πάρα πολλούς αιώνες. Και πάντοτε μαγεύει το ξένο, αλλά και πώς προσεγγίζεται αυτό το ξένο. Στο έργο που θα δείτε σε λίγο, που αποτελείται από 15 έργα, ζωγραφικά έργα, αναπτύσσεται μία έμπνευση του Τζαμάλ για τον δρόμο του μεταξιού. Για τη δημιουργία αυτής της έκθεσης, θα πρέπει να ευχαριστήσουμε θερμά τους χορηγούς, την εταιρεία Pima Group και την Ζουμάνα Μπεσάρα και την εταιρεία Intercut και τον Πέτρο Σουρέτη. Επίσης, για την υποστήριξη, ευχαριστούμε πολύ το Ελληνοαραβικό Επιμελητήριο και την εταιρεία Executive Travel. Από εμάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Λεωνόρα Ορφανίδη για την βοήθεια στο συντονισμό και της έκθεσης και του καταλόγου. Και ο μεγάλος απών σήμερα είναι ο Βασίλης Πασχάλης, ο οποίος ανέλαβε το σχεδιασμό της έκθεσης. Δυστυχώς είναι άρρωστος και δεν μπορεί να είναι εδώ. Τον ευχαριστούμε επίσης. Το Μουσείο Ισλαμικής Τέχνης αποτελεί ένα κόσμημα για την πόλη. Δυστυχώς δεν είναι ευρύτερα γνωστό και σε αυτό βέβαια δεν φταίει το Μουσείο. Άρα, με αυτήν την ευκαιρία, δηλαδή με την έκθεση του Τζαμάλ, ένα καινούριο κοινό θα επισκεφτεί το χώρο και παράλληλα θα απολαύσει αυτό που είναι το μουσείο και την πρόταση ενός καλλιτέχνη. Επιτρέψτε μου να πω δύο λόγια για την έκθεση καθ' αυτή και για τον Τζαμάλ. Έχουμε 15 πίνακες, έχουμε μια ενότητα η οποία ισορροπεί με ένα πολύ τρυφερό και συγχρόνως ουσιαστικό τρόπο ανάμεσα στην ιστορία, μια κοινή ιστορία που μας αφορά και εμάς ως Έλληνες, όσο αφορά και τους Άραβες και τους Ινδούς και τους Κινέζους, ο δρόμος του μεταξιού, δηλαδή αυτή η διαρκής, η ανοιχτή επικοινωνία ανάμεσα στη Δύση και την Ανατολή και στην Ανατολή και τη Δύση. Ευχαριστώ καταρχάς το Μουσείο Πενάκη που μας άφησε και μας για τη στήριξή του και για το πολιτισμό της γενικά και για τη στήριξη τη δική του για μένα που μου άφησε να παρουσιάζω το έργο μου, το δρόμο του μεταξιού. Μετά θέλω να σας ευχαριστήσω όλοι εσείς που είσαστε εδώ για την παρουσία σας εδώ και για την ενδιαφέρον για την τέχνη.
Και μετά θέλω να ευχαριστήσω και την Ελλάδα, τη χώρα, για την όμορφη άβρα που έχει, που μας αφήνει να δημιουργούμε και να παράγουμε τέχνη. Ελλάδα καταρχάς είναι η μάνα του πολιτισμού του πλανήτη. Όλοι πρέπει να το ξέρετε εσείς. Και μετά η Ελλάδα είναι σαν ζωγράφος. Μας έχει τραβήξει το χρώμα που έχει στην Ελλάδα, το καθαρό ultramarine, την άβρα που είπα στην αρχή, και το φως και τη διαφάνεια στα χρώματα που έχει η Ελλάδα, που δεν έχει άλλη χώρα, δηλαδή που χρειάζεται Photoshop για να φαίνονται αυτά τα χρώματα στα μάτια. Η έκθεση αυτή έχει και αυτήν την δυσάρεστη, ας το πούμε έτσι, επικαιρότητα να γίνεται τη στιγμή που συμβαίνει αυτό που συμβαίνει στη Συρία, στο Αιγαίο, στην υπόλοιπη Ευρώπη και όλα αυτά. Κοίταξε, εγώ δεν είμαι πιο πολύ έχω σχέση με τη τέχνη. Πάντα η Συρία παραμένει Συρία. Δηλαδή, ας κατατεθήσανε τις κολόνες της Παλμύρα, στα μάτια μου παραμένει Παλμύρα, Παλμύρα. Είναι η πόλη που δεν. Που ήταν πραγματικό βασιλείο δυνατό στην Μέση Ανατολή. Και με περάζει βέβαια, αλλά νομίζω είναι κάτι που θα τελειώσει γρήγορα. Νομίζω ότι αυτή η έκθεση είναι η δική μας απάντηση. Δεν νομίζω ότι φτάνει, αλλά τουλάχιστον είναι ένας τρόπος να αντιμετωπίζουμε αυτό το εγγενές κακό. Εγώ θέλω κάτι άλλο να ονομάζω αυτό που γίνεται στη Συρία, αρνώ να ονομάζω αυτό εμφύλιο πόλεμο. Είναι άλλο είδος πόλεμο, δηλαδή δεν πέφτεις κάτω πάνω στη κατηγορία αυτή του εμφύλιο πόλεμο. We are very proud and honored to have Jamal's exhibition in the Islamic Museum, Benaki Museum, because he's a citizen of the world, that he was born in Orient and came through West with his artistic work, has a polyphony. These paintings have three things: spirituality, theatricity, and also the sense of history. Jamal tries to combine the past and the present, the spirit of the ancestors in his paintings, the souls. He has the capacity to paint souls, which is quite difficult. At the same time, Jamal talks about the unification of different cultures, that is quite important, and through the transparency of his paintings, the viewer can see not only the real, but also the imaginary, which is very important. Jamal's Silk Road exhibit was met with great appreciation in the Greek capital, with more than 1,000 of Athens' elite gathering at the museum, from artists to politicians, intellectuals, Greeks and Arabs alike. Your Excellencies, dear Mayor of Athens, dear ministers, dear friends, on behalf of the Board of Trustees of the Benaki Museum, I would like to welcome you to this small but wonderful Benaki Museum of Islamic Art, one of the five open to the public Benaki museums. But most importantly, I would like to welcome you and thank you for your presence to the opening of the exceptional exhibition of the artist and our good friend Jamal, titled The Silk Road. Au-delà de son aspect commercial, c'est une expérience humaine et internationale qui a pu
créer un lien humain surtout entre l'Orient et l'Europe et permettre à des populations très diverses de vivre ensemble et de faire un échange spirituel et culturel. Et je remercie le peintre Jamel d'avoir pensé à cette route-là. Et comme on dit peut-être en tous les chemins mènent à Rome, on peut dire toutes les routes mènent à Athènes, parce qu'il y a aussi. Δείτε τον κατάλογο που είναι εξαιρετικός και ως εκτύπωση, ελπίζω και ως περιεχόμενο. Συγγνώμη. Και βέβαια, δείτε το διάλογο που έχει. Αυτό είναι νομίζω το πιο σπουδαίο κέρδος αυτής της βραδιάς. Πρώτον, ότι γνωρίζετε τον Τζαμάλ, έναν, επαναλαμβάνω, πολύ σημαντικό καλλιτέχνη της Ανατολής, ο οποίος είναι εδώ, στο μετέχμιο της Δύσης και της Ανατολής. Αυτό ήταν πάντοτε ο τόπος μας. Ένα πουλί, ένας αετός που ισοζυγιάζει πάνω από το Αιγαίο ανάμεσα στις καταβολές της Δύσης και τις καταβολές της Ανατολής. Και επίσης δείτε αυτόν τον γοητευτικό τρόπο με τον οποίο μιλάνε τα έργα του διάφανα στο όριο της αφήγησης και της αφαίρεσης, έτσι ώστε να μπορεί ο θεατής να ονειρευτεί. We are pleased that this is another initiative in the right direction for Benaki Museum to establish a harmony and revive the relation that rooted for thousands of years between Greece and the Arab world. About the artist who is a friend of ours, Gamal, he is known for, first of all, his refined colors and style, and he impressed a lot of people with his painting. And with his manner and with his ongoing spirit. So congratulations to Gamal, and I would like you to join me with Club for Gamal to congratulate him for his success, another success in his career as one of the distinguished painters of the Arab world and getting the world all together, close together. Congratulations, Gamal. Jamal, would you be so kind to say a few words? Thank you. Okay. Εγώ δεν θέλω να σας κουράζω για να δείτε τα έργα. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλοι που ήρθατε εδώ. Ευχαριστώ γιατί που ήρθατε κοντά στη τέχνη. Ευχαριστώ την Ελλάδα που μας χαρίζει το φως και τα καθαρά χρώματα. Και ευχαριστώ εσάς όλοι που γιατί ενδιαφέρουσας πολύ για τη τέχνη. Και θέλω να έχετε το χρόνο να απολαμβάνετε το έργο μόνο, τίποτα άλλο. Jamal dares to use colors that are soft, sweet, and I was thinking about his new paintings. To my mind came only the impressionists Renoir and Monet, who used these colors. And Jamal dares to use them today. But he uses them in such a subtle way that from afar the paintings seem abstract. Then you get close, and you see hundreds of details. Γνώρισα τον Τζαμάλ πριν από 3 με 4 χρόνια. Αρχικά τον γνώρισα ως επιχειρηματία. Πρέπει να σας πω ότι η πρώτη άποψη που σχημάτισα είναι ότι είναι ένας υπέροχος άνθρωπος. Είναι ένας άνθρωπος που αγαπάει πάρα πολύ την Ελλάδα. Και αυτά τα χρόνια που είναι στην Ελλάδα, νομίζω τον έχουμε αγαπήσει και εμείς εδώ. Τον γνώρισα αρχικά ως επιχειρηματία και μετά από λίγο διάστημα ανακάλυψα ότι είναι και πολύ σπουδαίος καλλιτέχνης. Η αλήθεια είναι ότι είχα καταλάβει ότι έχει έτσι καλλιτεχνική φύση από την πολύ υψηλή αισθητική του, που φαινόταν σε πάρα πολλά πράγματα, στον τρόπο που μιλούσε, στον τρόπο που φερόταν, ακόμα και στη ματιά του απέναντι στα γεγονότα. Νομίζω ότι η έκθεση αυτή που έχει έργα του Τζαμάλ, έχει τους πίνακες του Τζαμάλ, είναι μια εξαιρετική ευκαιρία για να δούμε στην Ελλάδα, πέρα από τον Τζαμάλ επιχειρηματία, όπως τον αγαπάμε πολύ, και τον Τζαμάλ καλλιτέχνη.
πρέπει να σας πω ότι αυτό που αρχικά εγώ μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση, εντυπωσιάστηκα από τη δουλειά του Τζαμάλ, είναι το σκίτσο του. Εγώ είμαι δημοσιογράφος, είμαι ένας άνθρωπος του λόγου και ζηλεύω πάρα πολύ τους ανθρώπους που μέσα σε μερικές γραμμές μπορούν να σχεδιάσουν όλα αυτά που εμείς οι δημοσιογράφοι χρειαζόμαστε πάρα πολλές λέξεις για να το πούμε. Νομίζω ότι το σκίτσο του Τζαμάλ είναι πάρα πολύ διακριτό και χωρίς να είμαι ειδική, πιστεύω ότι εξαιρετικοί σκητσογράφοι δεν υπάρχουν πολλοί. Νομίζω ότι ο Τζαμάλ είναι ένας από τους πιο καλούς και δυνατούς. Έχει ένα σκίτσο που έχει πολύ μεγάλη δύναμη και κυρίως έχει προσωπικότητα και είναι διακριτό. يعني أنا بجوز بالعمر تبعي هلا يعتبر فنان صغير لأكون بمتحف يعني فإنه تدخل على المتحف هي لازم نتسكر متحف بناكي وبعدين بتسكر الجمهور اللي هو مهتم كتير بهذا الفن وبتسكر كل الحضور اللي كان موجود لما أجوا الناس هاي شعوري كان شعورين بصراحة إنه استعاد شيء للموطن الأول اللي هو سوريا اللي هي سوريا الحضارة وسوريا اللي فيها فن وفيها قيم وبتبقى انه بلد مش مثل اللي عم يصوروه حاليا يعني واستعدت كمان اعتبار لموطن الثاني اللي هو اليونان لانه اليونان عم تمر بحاله عصيبه وشفت انه الفن هو العلاج الوحيد للشيء اللي عم نمر فيه حاليا The Benaki Museum also issued a beautiful book to commemorate Jamal's work, titled Jamal, the Silk Road.